Καλησπέρα παιδιά, είστε έτοιμοι για ένα περίεργο βίντεο σήμερα. Θα σας δείξω πως ήταν παλιά η φούρνη στο Βολάξ. Δείτε λοιπόν εδώ πέρα, μόλις μπαίνεις, εδώ είναι η είσοδος. Εγώ είμαι, δεν πιστεύω να με καταλάβατε, ο Αντώνης. Όπα. Δείτε εδώ πέρα, μισό να το γυρίσω. Ωραίο το μέρος. Μπαλάκια μας. Σας δείχνω και μία προς τα πάνω πως άμυγενσε. Εδώ καλούτσικο. Εδώ σας κάνω ένα zoom που δεν θα φαίνεται τίποτα. Μπαίνω εγώ μέσα να δω. Κάτσε. Συνεχίζω να σας δείχνω. Δείτε εδώ πως περίπου αρμέγαν. Δεν ξέρω τι κάνω, απλά δείτε. Όποιος είναι ειδικός από αυτά και με παρακολουθεί, αν μπορεί να γράψει στα comments, να γράψει. Παλάκια μας, δείτε εδώ. Ένα μπαζάκι, τι να πω. Είναι βαρύ. Εδώ, δείτε εδώ, πω. Είναι απλά τέλειο έξω. Τώρα περιμένετε μία παιδιά. Θέλω να βάλω μία το φακό για να δούμε τι υπάρχει μέσα. Στην τρύπα είστε. Δεν μας αφήνει δυστυχώς. Να σας το δείξω μία και από έξω. Δείτε πως είναι από έξω. Δείτε. Σαν και εδώ λέει φούρνος Βολάξ και μόλις μπαίνεις βλέπετε. Ciao, bye.